Χαίρετε, έχει κανείς όρεξη να μιλήσουμε? Σήμερα παίζω Dark Souls 3, γιατί όταν είμαι προβληματισμένος, για κάποιο λόγο βρίσκω τον εαυτό μου κάθε φορά να παίζει Souls games. Αν και ιδανικά θα ήθελα να παίξω Bloodborne, αλλά η κονσόλα μου είναι εκτός μπρίζας από τότε που μετακόμισα και η αλήθεια είναι πως τα έχω σετάρει πολύ σένια τα έπιπλά μου και δεν ψήνομαι καθόλου να κουνήσω καμία βιβλιοθήκη για ένα κομμωδίνο για να περάσω καλώδια από πίσω. Οπότε το PlayStation θα συνεχίσει να είναι διακοσμητικό. Τελεί εξαιρετικά αυτό το χρέος. Και ποιος είμαι εγώ να το στερήσω αυτό τώρα, έτσι, γιατί το βάλω στην πρίζα, ας πούμε, και να αρχίσει να μου γκανάει και να κάνει τους ήχους που κάνει το PlayStation. Dark Souls 3 λοιπόν επέλεξα να παίξω διότι το σκέφτομαι πολύ τελευταία. Τρώω φλασιές από το game, έξω από σημεία του. Με αποκορύφωμα χθες που σκεφτόμουν το fight των Abyss Watchers, οπότε το concept αυτού του βίντεο σε γενικές γραμμές είναι να σας κρατήσω παρέα μέχρι και τους Abyss Watchers. Ακούγεται ενδιαφέρον αυτό. Θα το τρέξω ως έχει με το χαρακτήρα μου βανίλια. Σκέφτομαι πως ίσως είναι μια καλοδεχούμενη πρόκληση αυτό για μένα, διότι έχω ουσιαστικά να παίξω παιχνίδι πολύ καιρό. Ξέρεις, να είμαι παρόν για το παιχνίδι και το παιχνίδι να κρατά εχμάλωτη την προσοχή μου. Αντιμετωπίζω το εξής πρόβλημα τους τελευταίους μήνες. Οτιδήποτε παίζω, νιώθω πως δεν είμαι παρόν εκεί για αυτό. Με το που πέσει αυλαία και δω credits, είμαι απλά μουδιασμένος. Δεν μπορώ να ανακαλέσω τίποτα. Νιώθω μια απάθεια, λες και πάγωσα στο χρόνο. Γι' αυτό πιστεύω νωρίτερα μέσα στο έτος άρχισα να παίζω ranked games στο League of Legends. Ξανά, μετά από πολλά χρόνια. Η ιδέα πως είχα απέναντί μου κάποιον άλλον άνθρωπο σε competitive arena με καθησύχαζε. Που είναι εντάξει από μόνο του, αλλά από ένα σημείο και έπειτα το έκοψα γιατί συνειδητοποίησα πως άρχισε να εξελίσσεται από το παίζω για να ψυχαγωγηθώ, για να περάσω καλά, σε παίζω για να με απασχολήσω. Είναι κατρακύλα αυτό από μόνο του. Συνήθως καταλήγει στο με απασχολώ για να αποστρέφω το βλέμμα μου μακριά από καταστάσεις που πρέπει να διαχειριστώ. Συγγνώμη, σας έπιασα από τα μούτρα πολύ νωρίς το βίντεο. Υποθέτω μακροχρόνιοι θεατές του καναλιού συνειδητοποίησαν ήδη πως πέρασα την καθιερωμένη υπαρξιακή μου κρίση νωρίτερα μέσα στο έτος, όταν χάθηκα από οτιδήποτε online για ένα τρίμηνο. Έτσι την παλεύω. Με βοηθά αφάνταστα να μην έχω ρεθίσματα από τίποτα και κανέναν μέχρι να θυμηθώ πως είναι να είμαι άνθρωπος πάλι. Σε άλλα νέα όμως, πιο εύθυμα, έχει μερικές ημέρες που γύρισα από την Αθήνα, από τη συναυλία που κάναμε κάτω. Πήγε εξαιρετικά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και χαίρομαι ειλικρινά, ξέρεις, η μεγαλύτερη απολαυή στο τέλος της ημέρας ήταν αυτό για μένα, ότι όλοι σας πέρασατε όμορφα, ξεδώσατε, ξέρεις, ήσασταν εκεί για να το ζήσετε. Ορίστε ένα μικρό απόσπασμα. Είχα να παίξω ζωντανά μουσική 7 χρόνια. Η τελευταία φορά που θυμάμαι να παίζουμε live με την μπάντα ήταν νομίζω το 2018 στην Αθήνα, στην αρχιτεκτονική. 7 χρόνια να μην έχεις ουσιαστική τριβή με κάτι στη ζωή σου είναι αρκετός καιρός. Αλλά ειλικρινά, ξέρεις, η ενέργεια στο χώρο το έκανε να μην έχει σημασία καν. Τώρα να ανακοινώσω κάτι. Σάββατο 10 Μαΐου, Θεσσαλονίκη στο 8ball, live How to the Ra. Έχουμε live με την μπάντα μου. Ήρθε η ώρα να κάνουμε συναυλία στα Πάτρια Εδάφη Θεσσαλονίκη. Και η χρονική στιγμή έκατσε super, διότι Σάββατο 10 Μαΐου συμπίπτει με το Comic Con, με το μεγάλο con της Θεσσαλονίκης. Οπότε τυχαία έκατσε να σεντάρουμε το πιο φευγάτο, υποθέτω, after party για το event. Έχετε φυσικά το ελεύθερο να σκάσετε με τα cosplay σας, δεν υπάρχει dress code ακόμα. Και αύριο θα κυκλοφορήσουμε το πρώτο μας ζωντανό βίντεο κλιπ. Θα το κυκλοφορήσω εδώ πέρα στο κανάλι, σαν ανακοίνωση επίσημη για τη συναυλία. Σάββατο 10 Μαΐου λοιπόν, εισιτήρια στην περιγραφή και επίσης στο Dark Souls. Ο Gundyr μου αρέσει πάρα πολύ σαν fight. Νιώθω πως ίσως είναι το πιο κομψά δοσμένο πρώτο εναρκτήριο, ας πούμε, boss fight της From γενικά σε game της. Και θεματικά είναι υπέροχος και εικαστικά, ας πούμε, όταν περνά στη δεύτερη φάση και αναβλύζει από μέσα του, ξέρω εγώ, το Pass of Man, το πίον της ανθρωπότητας. Σε πιάνει full προεκπλήξεως, αλλά σου συστήνει παράλληλα και ένα
πολύ βασικό κόνσεπτ του παιχνιδιού όσον αφορά την ιστορία του. Και όλο αυτό το πετυχαίνει, ενώ συνάμα είναι ένα φοβερά καλό intro boss fight. Δεν μπορείς να μην το σεβαστείς. Αν δεν σεβαστείς 2 κινήσεις του back to back, είσαι νεκρός. Αλλά επίσης δεν είναι και καθυστερημένα και εξαθλητικά δύσκολο. Και είναι και πάρα πολύ cool ο ρόλος του στην ιστορία και η δεύτερη σας αναμέτρηση, ο κύκλος αυτός που διανύεις. Που είναι και εντός της φιλοσοφίας των Dark Souls, ξέρεις, αυτής της κυκλικής αφήγησης. Έχουν μια βαρυτική έλξη τα game της From, έτσι. Έλκουν προβληματισμένους ανθρώπους. Καλά, σίγουρα, γιατί πηγαία ως παιχνίδι αυτό που τα ορίζει είναι η κατάσταση του υπομένου και υπερισχύω. Αλλά είναι πιο βαθύ από αυτό, έτσι. Έχει κάτι το περισσότερο. Συνήθως μαρτυράς τις τελευταίες βαθιές εκπνοές άλλοτε λαμπρών πολιτισμών που υποκύπτουν στο πέρας του χρόνου, υποκύπτουν σε αποφάσεις που συλλογικά αλλά και ατομικά πάρθηκαν, και καθώς διασχίζεις όλο αυτό το νέφος βρίσκεις κάτι το οποίο όχι κάτι το οποίο απαραίτητα σε λυτρώνει ή αναζωογονεί την ψυχοσύνθεσή σου, αλλά κάτι το οποίο δίνει νόημα στο ταξίδι σου. Και αυτό με τη σειρά του, ξέρεις, το νόημα, ας πούμε, μπορεί να παράξει καύσιμο μέσα σε έναν άνθρωπο, ώστε να δράσει. Γι' αυτό και δράς, σαν χαρακτήρα στο video game. Do stay safe, you hear? Or my efforts will have been for naught. Be safe, friend. Don't you dare go, Otto. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Λατρεύω πόσο εκφράζονται αυτά τα παιχνίδια μέσα από την ατμόσφαιρά τους. Κάθε φορά με εχμαλωτίζει άμεσα ο ήχος τους, το πάντρεμα όλης της ηχόσφαιρας, η διόρυθμη μίξη των διαλόγων, πόσο λακωνικά και στοχευμένα μιλάνε τα NPC. Πόσο αληθινά επίσης μιλάνε, τώρα που το σκέφτομαι, σαν ο λόγος τους να έχει όντως πραγματική υπόσταση και να μην απευθύνονται απαραίτητα στον πρωταγωνιστή, ας πούμε, της ιστορίας. Ένα από τα μάντρα του παιχνιδιού είναι το Don't you dare go hollow, το οποίο το βρίσκω... είναι τόσο όμορφο. Μην τολμήσεις να χαθείς, να χάσεις το νόημα, να γίνεις κούφιος, κενός. Το hollow είναι κατάσταση, ας πούμε, στον κόσμο του Dark Souls. Είναι το τελικό στάδιο της κατάρας των Undead. Αλλά straight up είναι ο δημιουργός του game, ο οποίος λέει, ξέρεις, μη χάσει το νόημα. Είναι πολύ ηχηρό μήνυμα αυτή η φράση και χαίρομαι που δίνεται τόσο οργανικά, αληθινά, μέσα στο παιχνίδι. Όσες φορές μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου να το χάνει, είναι επειδή βιώνω μια κατάσταση που με έχει οδηγήσει στο να χάσω το νόημα. Ακόμα και όταν αυτό που ζω είναι μια πολύ άσχολη ζωή, μια καθημερινότητα που την ορίζει το πόσα πολλά πράγματα έχω να κάνω. Όταν τα κομμάτια του puzzle απατηλά φαίνονται να είναι στις σωστές θέσεις, ώστε να έχεις κοινωνική ζωή, ερωτική ζωή, να μπορείς να τα απεξέλθεις βιποριστικά, μέχρι που συνειδητοποιείς πως δεν υπάρχει σκοπός πίσω από όλο αυτό και κρασάρεις. Μερικές φορές ίσως μέχρι να αναρωτηθείς το γιατί. Δύσκολη ερώτηση το γιατί. Προτιμώ να μην την ξεβράζει το μυαλό μου, για να είμαι ειλικρινής. Από τις ερωτήσεις που κατακρεουργούν τον άνθρωπο, από τη χαραυγή της ανθρωπότητας. Ναι, αλλά γιατί. Οκ. Γιατί το κάνω αυτό. Αρκετή σαν σκέψη για να σε διαμελήσει. Αλλά επίσης αρκετή για να έχει νόημα το αύριο, και είναι πανέμορφο αυτό. Αρκεί να μην επαναπάβεσαι στην αυτή καθ' αυτή απάντηση. Αυτό είναι πρόβλημα και με το video game που παίζω τώρα, ας πούμε, με πολλά άτομα που ισχυρίζονται ότι, ξέρεις, είναι το καταφύγιό τους, το Dark Souls, όταν είναι προβληματισμένοι ή είναι ο διάβλος τους ώστε να εκτονώσουν αυτό το στρες που νιώθουν. Πολλοί επαναπαύονται επιδερμικά σε αυτό. Η ντοπαμίνη μου που έφερα εις πέρας το δύσκολο plus Dark Souls run μου. Η ντοπαμίνη μου που νίκησα στο competitive online video game μου. Έχει ουσία αυτό, σίγουρα. Είναι εξαιρετικό. Αλλά δεν έχει ουσία στο κενό. Στο κενό είναι high. Πήρα το high μου. Κράτα αυτό που σου δίνει εμπειρία, ό,τι και να είναι αυτό. Αλλά αξιοποίησέ το. Να μην είναι αυτό που ορίζει το καταφύγιό σου. Γιατί επί της ουσίας, αν αυτή είναι η κατάσταση στην οποία βρίσκεσαι, τράπηκες σε φυγή. Κρύβεσαι. Και εντάξει, μπορείς να κρυφτείς πολύ εύκολα από το περίγυρό σου. Όχι γιατί είσαι ενιγματικός χαρακτήρας και δύσκολος να σε διαβάσουν, αλλά πρωτίστως γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι απασχολημένος με τη δική του ζωή. Τόσο που δεν έχει περιθώριο να ασχοληθεί με σένα. Το να ασχοληθεί κάποιος με σένα δίχως κάποιο ερέθισμα είναι και ακτιβισμός από ένα σημείο και έπειτα, έτσι.
Και κανένας δεν συμπαθεί τους ακτιβιστές. Εγώ τουλάχιστον δεν τους συμπαθώ. Δεν μιλάω από τον κόλλο μου αυτή τη στιγμή, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Τον εαυτό μου επίσης επικρίνω, γιατί αυτό ξέρω. Αυτό είναι η εμπειρία μου. Αλλά παράλληλα η ανθρώπινη κατάσταση δεν διαφέρει τόσο από άτομο σε άτομο, πιστεύω. Όσο τουλάχιστον θέλουμε να ισχυριζόμαστε πως διαφέρει. Έχει κάποιες κοινές σταθερές, έτσι. Άρα δεν ξέρω. Σκεφτόμουν να έχει κάποια δομή αυτό το βίντεο, αλλά νομίζω πως έχει μεγαλύτερη αξία απλώς να επικοινωνήσω όπως θα μιλούσα σε μια συζήτηση με κάποιον από εσάς. Άναρχα, ας πούμε, και με ανήσυχα άλματα. Νομίζω έχει μεγαλύτερη αξία αυτό. Πίσω στο Dark Souls 3 λοιπόν, για άλλη μια φορά. Είμαι Embered αυτή τη στιγμή, μετά από τον Gundyr. Λατρεύω πάρα πολύ το κόνσεπτ της στάχτης και της σπίθας σε αυτό το παιχνίδι. Η ανθρωπιά, η ψυχή είναι θεματικός άξονας των Souls. Στο DS3 όμως το έχουν αποδώσει τόσο υπέροχα. Καταραίεις, είσαι στάχτη, αλλά σπίθες ακόμα να βλύζουν από μέσα σου. Είναι η ανθρωπιά σου που αρνείται να υποκύψει. Και αυτό μεταφράζεται σε gameplay καθώς και καστικά, είναι super. Όταν φέρνεις εις πέρας κάποιο μεγάλο άθλο στο παιχνίδι, σκοτώνεις φερρυπίν κάποιο boss fight, ο χαρακτήρας σου κάνει restore το ember μέσα του, αποκαθιστά τη σπίθα του και αναβλύζει η φλόγα σου ξανά. Είναι παντελώς φευγάτο, είναι φοβερό. Ακόμα ένας λόγος που μου αρέσει το Dark Souls 3 είναι πως είναι μεν το κύκνιο άσμα μιας τριλογίας που τη χαρακτηρίζουν οι κύκλοι, η κυκλική αφήγηση. Δι' αυτό το κύκλο σίγουρα με callbacks αποδίδει σέβας στα προγενέστερα games, αλλά τα εμπλουτίζει κιόλας, ισχυροποιεί τη θέση τους στον κόσμο που δεν δραματίζονται. Νιώθεις σαν Star Wars πάρα πολύ, τον τρόπο με τον οποίο λέει τις ιστορίες του ο George Lucas, και ξέρετε την αγάπη που τρέφω για τα Star Wars. Χθες πήγα σινεμά και είδα το Revenge of the Sith για την επέτειο της 20ετίας που έκλεισε. Πήγα και το είδα 2 φορές. Στην πρώτη προβολή που πήγα, το κλίμα στον κινηματογράφο ένιωσε ιερό σχεδόν. Όλοι είχαν αφαιθεί στην ταινία, ήταν όλοι τόσο αφοσιωμένοι. Ρημάχτηκα. Δάκρυσα 4 φορές μέσα στο σινεμά. Είναι πολύ βαριά ταινία το Revenge of the Sith. Το ότι το ξανάδα με έκανε επίσης να εκτιμήσω ακόμα περισσότερο το πόσο εκφράζονται οι χαρακτήρες δίχως να μιλάνε σε αυτές τις ταινίες. Η κάμερα πολλές φορές γίνεται παράθυρο για τα συναισθήματά τους. Είναι πανίσχυρες αυτές τις σκηνές. Η ροή της με έκανε ξανά εντύπωση, δεδομένου της πώς πληροφορία σου παρέχει, πώς βλέπεις το γαλαξία να πνίγεται εκ των έσω και πώς το παρουσιάζει όλο αυτό μέσα από την εκοφαντική σιωπή των δωματίων στον Coruscant. Σατανική σιωπή, καθώς ο Palpatine έχει ήδη νικήσει από το επεισόδιο 1, από το θάνατο του Qui-Gon. Η ορμή, η δύναμη, η κίνηση στη μάχη του Anakin και του Obi-Wan. Σε μία από τις 2 προβολές που πήγα, είχα δίπλα μου και έναν πατέρα με ένα μικρό παιδάκι. Νεαρό. 10 ετών. Το παιδάκι στο τέλος της ταινίας, το διπλό βασίλεμα στο Tatooine, όταν είδε τον Luke μωρό, γύρισε στον πατέρα του ενθουσιασμένο και τον ρώτησε «Μπαμπά, είναι ο Luke αυτός?» Και ο μπαμπάς του είπε «Ναι, ο Luke είναι». Και άκουσα το παιδάκι να χαμογελά, ξέρω εγώ, και δεν ξέρω. Ζέστανε πάρα πολύ την καρδιά μου αυτό. Ήμουν εκεί για να μαρτυρήσω ένα core memory παιδιού. Ήμουν και συναισθηματικά φορτισμένος. Στη δεύτερη προβολή που πήγα με τον αδελφό μου. Περάσαμε τέλεια, κάθε άλλο. Μεγαλώσαμε με Star Wars στο χωριό οι δυο μας. Απλά πρακτικά τον αποχαιρέτησα κιόλας. Ο μικρός μου αδελφός μεγάλωσε και θα φύγει αυτήν την εβδομάδα στο εξωτερικό. Βρήκε δουλειά στο εξωτερικό και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτόν. Είμαι πάρα πολύ περήφανος. Εκφράζομαι σαν άνθρωπος, αλλά τείνω να εκφράζομαι με τα μάτια μου περισσότερο και προσπαθώ το διορθώσω αυτό. Παναγιώτη, είμαι πάρα πολύ περήφανος για σένα. Πιστεύω πως το γνωρίζεις ήδη. Απλώνει πολύ βαθιά στο παρελθόν το Dark Souls 3 τις ρίζες του, έτσι. Όλο αυτό το intro κομμάτι του game εδώ πέρα στο κάστρο και τα λοιπά μου θυμίζει το Demon Souls, την Πολετάρια. Ίσως γι' αυτό είναι και από τα αγαπημένα μου κομμάτια στο game αυτό το κομμάτι στο κάστρο. Μ' άρεσε πάρα πολύ το Demon Souls. Τις προάλλες θα γύρισα από Αθήνα το δεύτερο βράδυ. Άκουγα μουσική στο σπίτι και την άραζα με τη σκυλίτσα. Άρχισαν τότε ξαφνικά να μαλώνουν μανιωδώς το ζευγάρι που μένει δίπλα μου. Φώναζαν ηλίθια δυνατά πράγματα για Snapchat και συνομιλίες στο κινητό. Δεν με βοήθησε καθόλου το γεγονός ότι ο τοίχος που χωρίζει τα σπίτια μας είναι κυριολεκτικά από ριζόχαρτο. Αλλά όλο αυτό με έκανε ξαφνικά να νιώσω πολύ εντάξει με την πάρτι μου. Μια ξένη οπτική είναι αρκετή
πολλές φορές για να σε κάνει να ξεμαγκώσεις. Ήμουν ζορισμένος, με είχαν πιάσει πάλι τα υπαρξιακά μου και οι άλλοι δίπλα που έχουν επιλέξει να συζούν, μάλλον για συνομιλίες στο Snapchat. Μάλλον καλά είμαστε εμείς τελικά. Τέλος πάντων, αυτό διήρκησε πολλή ώρα, με αποτέλεσμα να μην κοιμηθώ και το πήρα στερή. Και βγάζω το σκυλί, ξέρω εγώ, το πρωί και με πετυχαίνει ο γείτονας από δίπλα που έχει κάτι στεγνοκαθαριστήρια. Με λέει, έλα να την αράξουμε, πιούμε κανένα τσίπουρο. Λέω, εντάξει. Γυρνάω το σκυλί, πάω δίπλα, την αράζουμε στο πίσω μέρος του μαγαζιού, πίσω από τα πλυντήρια. Και είμαι εγώ, αυτός και ένας Μεξικανός. Και πίνουμε τσίπουρα. Γινόμαστε χάλια και μου λέει σε μια φάση ο Μεξικανός, να είμαι Ελλάδα γιατί είμαι ερωτευμένος με μια Ελληνίδα. Λέει, γι' αυτό ήρθα. Τώρα θα φύγω όμως, λέει, και θα ξανάρθω μετά από 2-3 χρόνια την ξαναδώ. Πάω στη σούρα μου, με το που το ακούω αυτό με πιάνει νευρικό γέλιο. Λέω, εντάξει, ωραία, man, this can be. Λέω, εντάξει, είμαι σε ντοκιμαντέρ τώρα, κάποιος με φιλμάρει, είναι κομμωδία αυτό, έτσι. Μου έδωσε και αυτό ακόμα μια στάλα προοπτικής που χρειαζόμουν για να νιώσω εντάξει με τη φάση μου. Ξέρεις, έχω τα θέματά μου, όπως όλοι μας. Δεν θα γίνω γραφικός. Πνίγομαι συχνά σε υπαρξιακά κύματα και με παίρνει από κάτω. Δεν θα πω ψέματα. Είμαι πολύ συναισθηματικός και με παίρνει ίσως πιο εύκολα από όσο θα έπρεπε. Μερικές φορές από κάτω. Πλέον όμως νομίζω πως έχω συμφιλιωθεί με αυτό από την άποψη πως έχω δεχθεί να το ερμηνεύω σαν κάτι που είναι πολύ εντάξει. Γιατί ίσως στο τέλος της ημέρας, αν δεν ήμουν τόσο ανήσυχος, να μην έμπαινα ποτέ στη διαδικασία να ψάξω διάβλο για να εκτονωθώ και να κάνω αυτό που κάνω τώρα online. Με καθησυχάζει. Δεν ξέρω, κάπως έτσι έχω συμφιλιωθεί με αυτό. Αυτό είναι και κανόνας για μένα στην τέχνη γενικά. Δηλαδή, δεν εμπιστεύομαι καλλιτέχνες που είναι εντάξει στα μυαλά τους. Υπάρχει και αυτό, δεν αντιλέγω, αλλά κοιμάμαι πολύ πιο εύκολα γνωρίζοντας πως είναι εξαίρεση στον κανόνα. Οι προβληματισμένοι, φθαρμένοι άνθρωποι για μένα είναι αυτοί που ποιούν τέχνη. Όταν είσαι ρημαγμένος ριζικά, η έκφρασή σου αποτελεί υπέρβαση αυτής της συνθήκης. Οπότε έχεις κάτι όντως να πεις. Βούτυξες και τώρα βγήκες στην επιφάνεια ξανά και έχεις ανάγκη να μιλήσεις. Αν καταφέρεις να μεταμορφώσεις τον λόγο σου, την εμπειρία αυτή, σε κάτι που θα με κάνει να αισθανθώ πράγματα, ας πούμε, τέχνη, είναι άξιο του θαυμασμού μου αυτό. Απλά από την άλλη όψη του νομίσματος συχαίνω με αυτούς που ωρεοποιούν φετιχιστικά το να είσαι συναισθηματικά κατεβεβλημένος ή να έχεις κατάθλιψη. Η τέχνη είναι ο άθλος να υπερβείς και να ερμηνεύσεις την κατάθλιψή σου. Η κατάθλιψη από μόνη της είναι ο θάνατος της έκφρασης. Δεν θέλεις να εκφραστείς αν είσαι καταβεβλημένος. Δεν θέλεις να δεις άνθρωπο, δεν θέλεις να φτιάξεις κάτι το οποίο θα επικοινωνήσει το τι νιώθεις σε άνθρωπο. Και είναι πολύ εμετική κατάσταση η ωρεοποίηση και αυτό το φετιχιστικό κλίμα που περιβάλλει, ας πούμε, την κατάθλιψη σαν συνθήκη. Και ένας αστερίσκος πάνω σε όλο αυτό, ίσως ο λόγος μου ήταν πιο ρομαντικά χρωματισμένος καθ' όλη τη διάρκεια αυτού του βίντεο. Ναι, υπάρχουν πολύ φθαρμένοι άνθρωποι, όχι, δεν προορίζονται όλοι να φτιάξουν κάτι άξιο της προσοχής σου. Μη σε αποθαρρύνει αυτό και μην νιώσεις ξαφνικά εγκλωβισμένος στη θέση του ακροατή. Δεν είναι κακό απαραίτητα, έχουμε πολλές πτυχές σαν άνθρωποι. Ένας ακροατής μπορεί επίσης να είναι ένας μαχητής άνθρωπος. Αλλά επίσης μπορεί να είναι ένας χρηστής ηρωίνης, ένα άεργο σκουπίδι, ένας συριακός δολοφόνος, ένας πειρατής, ένας ζαχαροπλάστης ή όλα τα προαναφερθέντα. Δεν ξέρω, είναι πολύ σύνθετη και πολύ ενδιαφέρουσα η ανθρώπινη κατάσταση, έτσι δεν είναι? Συνοψίζοντας λοιπόν, χρειάστηκα ένα διάλειμμα από οτιδήποτε online και το πήρα. Δεν θα απολογηθώ που έλειψα, αλλά τώρα είμαι πίσω. Είναι ξανά μια νέο γκέκ εποχή. Θα επιστρέψω επίσης στα live stream, το νου σας στο Instagram μου. Μία από αυτές τις ημέρες θα ανοίξω εκπομπή και θα παίξω όλο το Dark Souls 3 ζωντανά. Και θα επιχειρήσω να κάνω ένα δύσκολο για εμένα βίντεο, το οποίο θα χαρώ πάρα πολύ να μοιραστώ μαζί σας μέσα στο Μάιο. Τώρα για το τελευταίο κομμάτι του βίντεο θα μεταβώ σε ζωντανό και commentary για τη διαμάχη μου με τους Abyss Watchers. Άντε να ρημαχτώ! Ποιος μπάσταρδος Ιάπωνας έκανε το run back στους Abyss Watchers να είναι μέσα από το βάλτο με τους κερατάδες
Προηγείται από τη μία ο Βάλτς με τα σκατά με τους 3 φάρους. Από την άλλη σε βάζει να διασχίσει και το υπερβόλι με τους κατσικοκούδες. Οι οποίοι σε κάνουν και poison, έτσι. Δεν υπάρχει. Έλα, Abyss Watcher, αγόρι μου. Abyss Watcher, παλικάρι. Για το πρώτο phase, νομίζω αυτό είναι το μέγιστο damage που μπορώ να του περάσω. Δίχως το ρισκάρω δηλαδή. Γιατί τώρα σε λίγο κάνει spawn και ο δεύτερος. Κάτι, καταφωνεί, ήρθε και η μπουρδί. Είναι φοβερό concept. Όλο το fight των Abyss Watchers γενικά. Η αρένα. Άντε στο διάολο. Ο κρύος υδρότας που νιώθει στο σπονάρι ο δεύτερος για ανακούφιση που νιώθει στο σπονάρι ο τρίτος και πάρει άγκρο τους άλλους δύο. Τι κοντό άλμα ήταν αυτό, ρε. Περίμενα να τη φας τον κόλο μεθυσμένο σερβάκι. Ήρθε το αγόρι μου. Το διεφθαρμένο από άβυσσο αγόρι μου. Ο γιο μου! Δες το γιο μου! Δες το γιώκα μου πως παλιούφει! Μπαπ! Και πάμε κομψά, όμορφα, με στόμφο, έτσι, με το κεφάλι ψηλά, σαν κυρί, ντυμένοι όπως μας αρμόζει, με το αστείο το καπελάκι, έτσι, με το αστείο το καπελάκι μας, την κηπά μας, τώρα που είχαμε και πέρασμα πρόσφατα τις προάλλες. Μακαβέι στα σχόλια, παρακαλώ κάντε like, έτσι, κάντε like για το ξεκόι που έπρεπε να ακολουθήσει. Μπορεί να ξεκόι εγώ βέβαια. Τι ωραίο character design που έχει το Bastard, Θυμίζει πολύ Bloodborne, by the way. Καλά, φαντάζομαι designs και χαρακτήρες που δεν χώρεσαν στο Bloodborne σίγουρα τα παίξαν πάσα στο DS3. Να το βρίσκω παράλογο. Έλα αγόρι μου, έλα αγόρι μου, έλα, πάρ' το θέλεις, πάρ' το θέλεις, το θέλεις το σταχτένιο. Έχεις φάει όλη τη στάχτη. Οκ. Γενικά, ένας τρόπος να μπεϊτάρεις αυτό το fight είναι να δημιουργήσεις απόσταση ανάμεσα σε σένα και τον Watcher και μετά έχει μια summa animations, να ψηλό έχει αρχίσει να τα κάνει. Έχει μια summa animations που την κάνει για να κλείσει την απόσταση ανάμεσά σας και πάντα έχεις άνοιγμα να το βαρέσεις. Όχι, τι κάνει, ρε τι τούμπες, που βαράς ρε, μαλθακέ, μπαπ, μη κάνεις τούμπες. Έλα να σε πω. Μωρή. Βουλιάζω στο καράβι. Έσπασα να βάζω με τον κόλλο μου. Ζω ρε καριόλα. Νέο γκέκ.